Είμαστε λοιπόν, βλέπουμε το κουτί που είναι DIU, ο χώρος για τις μπαταρίες, 8 κελιά από εδώ και άλλα 8 από εδώ, 16 κελιά θα συνδεθούν μεταξύ τους και θα έρθουν εδώ. Αρνητικός πόλος, θετικός πόλος. Ο αρνητικός πόλος θα συνδεθεί μέσα στο BMS, στο B πλην, και από το B πλην, από το B πλην θα πάρουμε την άλλη άκρη, η οποία θα συνδεθεί με τους πόλους εξωτερικά. Μέσα στο BMS, αν θα μπορέσουμε να δούμε λιγάκι, μέσα στο έχουμε εδώ, είναι η σειρά που θα μπουν τα καλώδια που είναι για το balance του BMS, για τις μπαταρίες. Από το 1 μέχρι το 8 έχει 4 θερμόμετρα, να τα πούμε έτσι, τα οποία θα μοιραστούν μέσα στην μπαταρία για να έχουμε μια πιο γενική εικόνα της θερμοκρασίας εσωτερικά στην μπαταρία όταν κλείσει το κουτί. Εδώ θα μπει η οθόνη, είναι 4,2 ίντσες οθόνη, θετικός πόλος, αρνητικός πόλος, ασφάλεια DC, η οποία είναι πάρα πολύ σφιχτή, είναι πάρα πολύ ωραία ασφάλεια, και διακόπτης on-off. Είναι ένα πλήρες κουτάκι, παρόλο που εγώ το έχω πάρει με πολλούς περιορισμούς. Παράδειγμα, δεν είχε πάνω το BMS, γιατί είχα BMS. Όλα τα υπόλοιπα τα είχε μέσα. Ακροδέκτες, πόλους, ασφάλεια, τα εποξικά, τα φύλλα που είναι για τα πλαϊνά, για τον πάτο, τα πλαϊνά και ενδιάμεσα στις μπαταρίες ήταν μέσα. Πλάκα σύσφυξης που πάει επάνω και ο BMS για να κρατήσει σε μια σταθερότητα της μπαταρίας, γιατί η μπαταρία όταν φορτίζει ή αποφορτίζει συστέλλεται και διαστέλλεται, φουσκώνει. Αυτό εδώ πέρα απλά το κρατάει στη θέση του. Τι κέρδος έχουμε από αυτό? Μερικούς κύκλους ζωής. Όσο φουσκώνει η μπαταρία, τόσο μειώνεται και ο χρόνος ζωής της. Λοιπόν, τα υπόλοιπα τα είχε μέσα. Τις γέφυρες εδώ που θα μπουν πάνω τα PCB, τα οποία δεν τα έχω πάρει, θα τα βάλω απλά με τα καλώδια. Έχω πάρει, για να μην είναι χύμα τα καλώδια, το σπιράλ, το τυλίγεις γύρω από τα καλώδια και τα κρατάει μαζεμένα σε μια μεριά να είναι νοικοκυρεμένα. Αυτό είναι το κουτί, ολοκληρωμένο θα έλεγα ότι είναι. Τα PCBs λείπουν μόνο, αλλά αυτό δεν είναι πρόβλημα, είναι κάτι που εντάξει, δεν είναι και απαραίτητο. Αυτό είναι το κουτάκι. Είναι πάρα πολύ όμορφο, έχει πάρα πολύ ωραία υφή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Εντάξει, δεν έχω και μεγάλη εμπειρία. Αυτό που με χαλάει λιγάκι είναι ότι, αν θα προσέξετε, εδώ στις γωνίες αφήνει λίγο κενό. Αυτό είναι λιγάκι που με χαλάει, και η ασφάλεια, παρόλο που έχει μπει, έχει κλειδώσει και δεν πάει πουθενά, έχει ένα τζόγο, παίζει λίγο. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να είναι πρόβλημα αυτό ή θέμα, αλλά δεν μπαίνει ούτε μέσα ούτε έξω, απλά έχει ένα μικρό τζόγο. Αυτό είναι το κουτάκι. Να είστε καλά που ήσασταν μαζί μου.
Κάντε ένα like, ένα subscribe. Μοιραστείτε με στα social media, κάντε ένα share. Μπορεί να έχετε φίλους που να ενδιαφέρονται για αυτά τα πράγματα. Χαρά μου θα είναι όπου μπορώ να βοηθήσω. Αυτά. Να είστε καλά και θα τα πούμε με ένα νέο βίντεο σύντομα. Ελπίζω ότι το αργότερο την ερχόμενη εβδομάδα, αρχές της ερχόμενης εβδομάδας, θα έχουν έρθει και οι μπαταρίες για να ξεκινήσουμε το στήσιμο του κουτιού και να το βάλουμε επάνω, να το δούμε να δουλεύει και να το χαρούμε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Like, subscribe και τα λέμε πάλι. Γεια σας.